ποια είναι η πρόκληση για τους συνεργάτες. Συνεργάτες είναι οποιοδήποτε μέχρι να ξεκινήσει το webinar είχε γραφτεί, τον πιάνει αυτή η πρόκληση των συνεργατών. Επίσης, οι άνθρωποι που θα γραφτούν σήμερα ή αύριο ή μεθαύριο ή παραμεθαύριο, αυτή η πρόκληση λύγει την ερχόμενη Κυριακή, έχει κάποιους στόχους, 4 διαφορετικούς μάλιστα, που αν τους πετύχει κάποιος θα πάρει κάποια πράγματα. Μπορεί κάποιος να ξεκινήσει την Τετάρτη, αν τα καταφέρει μέχρι την Κυριακή, θα πετύχει το στόχο. Οπότε, πριν από την προηγούμενη Κυριακή, και αυτός ο στόχος που βάζουμε ουσιαστικά είναι ο στόχος, είναι η συνέχεια του προηγούμενου στόχου που είχαμε πει 3 εγγραφές για να έχει κάποιος το δικό του site. Το site που έχουμε φτιάξει είναι ένα 39 λεπτό πλάνο. Είναι αυτό με το οποίο ξεκίνησα. Με αυτό ίσως έχουν γίνει περισσότερες από τις εγγραφές που έχουν γίνει, γιατί είναι το μοναδικό που είχαμε. Και γράφει απάνω η ιδέα που έχει τη δυναμική να αλλάξει την ιστορία του δικτυακού marketing. Μάθετε 7 στοιχεία της Έλληνης εταιρείας δικτυακού marketing. Με ποιο τρόπο η δημιουργία παθητικού ενεργητικού εισοδήματος γίνεται εύκολη υπόθεση και κυρίως πώς μπορεί να αποκτήσει κάποιο εισόδημα από την πρώτη εβδομάδα. Είναι ξεκάθαρο ότι αυτή η σελίδα και αυτό το βίντεο, αν το ακούσετε, απευθύνεται σε δικτυωτές. Μάλιστα, είναι ένα πλάνο για δικτυωτές. Υποθέτει ότι οι άνθρωποι που ακούνε γνωρίζουν τι είναι το MLM και έχει πολύ καλά αποτελέσματα στους δικτυωτές. Βέβαια, διαρκεί 39 λεπτά, το έχουν αρκετοί από εμάς, πιθανότατα και κάποιοι να έχουν καταφέρει να έχουν κάνει και αρκετές εγγραφές ή να έχουν πάρει πολλές προεγγραφές χρησιμοποιώντας αυτή τη σελίδα. Από τότε έχουμε φτιάξει, και αν δείτε στο World of Dreams, εκεί πέρα που έχουμε τα site, έχουμε φτιάξει άλλα 3 πλάνα. Έχουμε αυτό το 39 λεπτό για δικτυωτές, αλλά έχουμε φτιάξει και ένα 16 λεπτό για δικτυωτές, το οποίο επίσης φαίνεται να πηγαίνει πάρα πολύ καλά. Το 16 λεπτό πλάνο για δικτυωτές έχει ένα τεράστιο πλεονέκτημα. Μπορώ εγώ να πάρω ένα φίλο μου ή να μιλάω με κάποιον στο Facebook ή στο Skype ή οπουδήποτε, να του γράψω, ας πούμε, ή να του πω, είσαι ανοιχτός σε κάποια ιδέα, σε μια νέα ιδέα, κάτι που ξεκινάει τώρα, να πούμε ναι και να του δώσω το link και να του πω, πάρ' αυτό και σε παίρνω τηλέφωνο σε 16 λεπτά. Έχει αυτή την αμεσότητα. Το βλέπει κάποιος, δηλαδή κάποιος δεν κουράζεται στα 16 λεπτά. Το βλέπει, καταλαβαίνει την ιδέα, μπορούμε μετά να συζητήσουμε μαζί του και οι περισσότερες εγγραφές που έχω κάνει, δηλαδή οι τελευταίες 20-25 εγγραφές μου, πρέπει να είναι από αυτό το πλάνο. Πρέπει να είναι από το πλάνο το 16 λεπτό, το γρήγορο πλάνο. Πρέπει να πιάσω με αυτόν τον τρόπο αυτούς που βαρέθηκαν να δουν το 40 λεπτό πλάνο. Έτσι. Προφανώς αυτοί που βλέπουν το 40 λεπτό πλάνο είναι πιο σοβαροί, αλλά εντάξει, MLM κάνουμε κάποιο. Τέλος πάντων, μην το αναλύσουμε αυτό τώρα. Αλλά σίγουρα είναι χρήσιμο και το 16 λεπτό πλάνο. Αλλά γι' αυτό απλώς αυτό δεν το είχαμε όταν είχαμε κάνει την πρόκληση. Επίσης, φτιάξαμε και ένα πλάνο για μη δικτυωτές. Το πλάνο που κάναμε σήμερα, σε ένα πολύ μεγάλο βαθμό, είναι πλάνο για μη δικτυωτές. Είναι για ανθρώπους που δεν ξέρουν τι είναι το MLM. Γι' αυτό τους ξεκινάμε με το Facebook, το Zynga, αυτοί οι συστάσεις, οι στιβάδες, έτσι να μην μοιάζει στο δυνατόν λιγότερο. Γίνεται με πυραμίδα. Δηλαδή να το εξηγήσουμε ότι αυτά τα παραδειγματάκια με το Facebook, το YouTube, γιατί τα κάνουμε, για να δείξουμε ότι αυτό το στόμα με στόμα, αυτό το viral marketing, τη διαχέεται έτσι, γίνεται σε όλα τα πράγματα. Δηλαδή μην τρομάζεις ότι γίνεται μόνο σε εμάς και οι 3 παίρνουν 9, 27, 81, είναι κάτι που γίνεται παντού. Αυτός είναι ο στόχος και είναι κάτι που επίσης πηγαίνει αρκετά καλά. Είναι κάτι που επίσης πηγαίνει αρκετά καλά και μετά το τελευταίο που κάναμε είναι ότι έχουμε ένα πλάνο του Rod Goodman και αυτό μπορείτε να το δείτε στη World of Dreams, στο οποίο δεν είναι επαγγελματικό μεν, αλλά εγώ το θεωρώ ένα εξαίρετο πλάνο. Το θεωρώ αυτό εξαιρετικά καλό σε αυτό που κάνει. Βγάζει ένα φοβερά θετικό συνέστημα και είναι το πλάνο από το οποίο εγώ αποφάσισα να ξεκινήσω παρεπτόντως. Ίσως και να είμαι και λίγο υποκειμενικός και γι' αυτό να μου αρέσει. Οπότε, όπως και να έχει, η κεντρική ιδέα είναι η εξής, ότι για την Ελλάδα, αν έχουμε το 40 λεπτό πλάνο για δικτυωτές, το 16 λεπτό πλάνο για δικτυωτές και το πλάνο για μη δικτυωτές, είμαστε πάρα πολύ καλά. Αν θέλουμε να κάνουμε εγγραφές στο εξωτερικό, η MyFanLife έχει έναν αγωγό στον οποίο έχει αυτά τα έτοιμα επαγγελματικά βίντεο, στα οποία εξηγεί τα πάντα. Εγώ θέλω μετά στο email, και από αυτό εμένα με έχει βοηθήσει να κάνω 2 εγγραφές αυτό το βιντεάκι. Το πιστεύω αυτό το βίντεο δηλαδή. Θέλω μετά στο email προσωπικά να του στείλω και αυτό εδώ. Να δει και έναν άνθρωπο. Γιατί ωραία είναι τα βίντεο, ωραία είναι η κοπέλα που μιλάει. Είναι πάρα πολύ καλή σε αυτό που κάνει. Αλλά θέλουμε να έχουμε και έναν. Είναι ωραίο να έχει κάποιο και αυτή την προσωπική. Έτσι να φαίνεται ένας άνθρωπος που μιλάει, ας πούμε, με ένα σχετικά παραδοσιακό τρόπο. Οπότε, η σημερινή πρόκληση αφορά τη δημιουργία ενός site σχεδόν σαν αυτό που έχετε, αλλά το βίντεο που θα παίζει
θα διαρκεί 16 λεπτά. Θα έχετε το μεγάλο, θα έχετε και το μικρό. Θα κρίνετε ανά περίπτωση τι θέλετε να στείλετε. Προφανώς το 40 λεπτό είναι πολύ καλύτερο, είναι πιο πλήρες. Το 16 λεπτά απλώς είναι για... αν γίνεται κάποιος να γράψει στον Νίκο το Μουστάκα τη διεύθυνση του World of Dreams. Θα ήταν καλό αυτό. Δηλαδή αυτά που λέμε, αν κάνει κάποιος μια ερώτηση για ένα site μπορείτε να το γράψετε αυτό. Λοιπόν, οπότε το πρώτο κομμάτι είναι αυτό. Το δεύτερο κομμάτι είναι το βιντεάκι για μη δικτυωτές, το βίντεο που έχουμε για μη δικτυωτές, εκτός από το ότι μιλάει σε μη δικτυωτές, που είναι αυτό από μόνο το ένα πλεονέκτημα, είναι σχεδιασμένο και έχει εναλλακτικούς τρόπους τράφικ. Δηλαδή όταν ξεκινάει, λέω μάλλον, ότι πιθανότατα σε αυτή τη σελίδα να δες μια διαφήμιση. Πιθανότατα να δεις ακόμα και ένα χαρτάκι στο αυτοκίνητό σου. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί όχι μόνο για online high-tech τρόπους δημιουργίας traffic ή όχι μόνο για γνωστούς μας, μπορεί να χρησιμοποιηθεί για χαρτάκι στο αυτοκίνητο, για αγγελία στην εφημερίδα κ.ο.κ. Είναι κάτι και αυτό, ένα όπλο στη φαρέτρα μας. Πάλι κρίνουμε ανά περίπτωση τι θέλουμε να χρησιμοποιήσουμε και πού. Και μετά είναι η αγγλική παρουσίαση, την οποία μπορούμε να τη στέλνουμε σε προεγγεγραμμένους που έχουν συμπληρώσει τα στοιχεία τους σε αυτές τις σελίδες της My Fun Life. Τώρα, πώς μπορεί κάποιος να αποκτήσει όλα τα site μαζί και αυτά τα τρία τα καινούργια και το παλιότερο, αν δεν το έχει. Αν το έχει, πώς μπορεί να αποκτήσει τα τρία καινούργια site. Λοιπόν, η πρόκληση για την οποία συζητάμε λήγει Κυριακή 21 Εβδόμου, χωρίς εξαιρέσεις, με τρεις εγγραφές, όποιος κάνει τρεις εγγραφές, αποκτάει το πλάνο για μη δικτυωτές. Οπότε, αν κάποιος από τώρα μέχρι την άλλη Κυριακή εισάγει τρία άτομα, την προηγούμενη φορά το είχαμε πάει μέχρι Τετάρτη και δώσαμε μετά παράταση. Τώρα το πάμε κατευθείαν μέχρι την Κυριακή, αποκλείεται να δώσουμε παράταση και αποκλείεται να ξαναβγάλω τέτοια πρόκληση για αρκετό καιρό για δημιουργία site. Οπότε, όποιος προλάβει, προλάβει τώρα. Η πρόκληση λοιπόν λήγει 21 Εβδόμου. Όποιος κάνει τρεις εγγραφές από τώρα μέχρι την Κυριακή, αποκτάει το πλάνο για μη δικτυωτές. Θα μπορεί δηλαδή, παράδειγμα, θα μπορεί να το ποστάρει στο Facebook και όσοι γνωστοί του δεν ασχολούνται με μελέτη να το δουν και να καταλάβουν πολύ περισσότερο από ό,τι αν δουν το άλλο πλάνο. Με 6 εγγραφές, αν κάποιος κάνει 6 εγγραφές από τότε μέχρι την Κυριακή, θα αποκτήσει και το 16 λεπτό πλάνο. Οπότε θα έχει το πλάνο για μη δικτυωτές, αλλά θα έχει και το σύντομο 16 λεπτό πλάνο για δικτυωτές. Και με 10 εγγραφές, κάποιος αποκτάει και το αγγλικό πλάνο. Αν κάποιος έχει ξεκινήσει τώρα ή έχει ξεκινήσει αύριο ή κάτι τέτοιο, με 10 εγγραφές θα πάρει και τα 4 site. Και το μεγάλο για δικτυωτές, και το μικρό για δικτυωτές, και το πλάνο για μη δικτυωτές, και το αγγλικό πλάνο. Okay, αυτή ήταν η πρόκληση. Okay, αν κάποιος έχει τώρα ερώτηση πάνω σε αυτά και νομίζω ότι ήταν σαφέστατο, μου λέει.